Πάντα ο Κακιούσης. Πάει να μπει προς τα μέσα. Κάνει ένα πολύ δύσκολο σουτ. Και βρίσκει το στόχο. 75-72. Ο περσινός αντιήρωας πάει να γίνει ήρωας του αγώνα σήμερα. Ο Λευτέρης Κακιούσης με αυτό το πολύ δύσκολο, πολύ θεαματικό καλάθι. Γκάλης. Μένουν 42 δευτερόλεπτα. Ίσως η τελευταία επίθεση για τον Άρη που έχει 18 δευτερόλεπτα για να ολοκληρώσει και χρειάζεται τρίποντο. Ο Γκάλης στέκεται και σουτάρει μπροστά στον Ingram και βρίσκει τον στόχο. 75-75 με το εκπληκτικό καλάθι του Γκάλη μπροστά στον Ingram. 75-75 και 25 δευτερόλεπτα όλα για τον Ηρακλή. Η πιο κρίσιμη επίθεση εδώ, για να δούμε. Κακιούσης. Ο Ρωμανίδης πάντα πάνω στον Ingram. Μένουν 13 δευτερόλεπτα. Ο Ingram το σκόρ ισόπαλο 75-75, 8 δευτερόλεπτα. Ο Ingram μπαίνει, κάνει το σούτ από καλή θέση, αστοχή. Rebound του Κιουζέλη που δεν θα προλάβει όμως, δεν θα προλάβει. Το παιχνίδι θα πάει στην παράταση για να δούμε. Ο Κακιούσης κάνει το σούτ της απελπισίας. Το παιχνίδι θα πάει στην παράταση, το άστοχο σούτ του Ingram που έχει το πλεονέκτημα των 3 πόντων, 83-86. Πανταγιαννάκης τρυφογυρίζει. Σούμποτιτς, Γιαννάκης, κλείνεται, δίνει στο Δοξάκι που ξεφεύγει, δίνει στον Βράνκοβιτς που παραλίγο να χάσει την μπάλα. Όμως πρόλαβε ο Σούμποτιτς, 7 δευτερόλεπτα, 6 για τον Άρη, αλλά κερδίζει φάουλ και πετυχαίνει και το καλάθι ο Γκάλης που καθαρίζει το παιχνίδι με αυτή την προσωπική προσπάθεια. Ο Γκάλης που καθαρίζει το παιχνίδι με προσωπικές προσπάθειες γενικά σήμερα. 83-88. 20 δευτερόλεπτα και 1 δέκατο. Μία βολή για τον Γκάλη, ο οποίος είναι βέβαια πλέον το πρόσωπο του αγώνα, έτσι όπως εξελίχθηκε. Πανηγυρισμοί από την πλευρά των οπαδών του Άρη, ενώ του Ηρακλή φεύγουν σιγά σιγά. Μένουν 20 δευτερόλεπτα, 88-83 προηγείται ο Άρης. Σε ένα παιχνίδι που από ό,τι φαίνεται το κερδίζει καθαρά με την εμπειρία του και μόνο. 89-83.